Το εξωτερικό συνεργείο της ΕΡΤ ηχογραφεί την παράδοση. Ήθη, έθιμα, σκοπή, τραγούδια από το γεράκι της επαρχίας Παιδιάδος του νομού Ηρακλείου σε επιτόπου ηχογράφηση που έγινε στο γεράκι στις 13 Αυγούστου του 1984. Η ραδιοφωνία της ΕΡΤ στην προσπάθεια διάσωσης και διατήρησης της παραδοσιακής μουσικής ηχογραφεί επιτόπου τραγούδια καθώς και ήθη, έθιμα και ιστορίες παλιές με το εξωτερικό της συνεργείο. Γεράκι μου καλό χωριό λέω, δεν λέω το κακό σου. Γιατί πατώ το χώμα σου λέω και πίνω το νερό σου. Η γάμη γινόταν παλιά από προξενιά ή από αγάπη? Με σύντησες, άμα έχει πράγμα ζιανείς, την μπρόκονα και βάνε τον άλλο και την ήρθινα. Παλιά, δεν λες την αλήθεια, το ενεργικό σου. Πώς την ήθελες και έστειλε η Ό,τι ήθελα να δει κριτικά. Από τις κλέβατε, τη γατέρα ζάλε, πώς την εκλέψανε. Τι φοβούμουν. Πέτει για ιστορία, πέτει. Μια διγατέρα είχα εγώ και ήρθανε στη Μάντρα και μου είπανε πως θα πάρει το σπίτι να την πάρουνε. Λέω, αφού θα πάρει το σπίτι να την πάρει τα πόξω. Να μην πας πάρει το σπίτι. Ήρθαν ο Νικολάης ο Δικολογιάς και μου είπανε, λέει, να μας τη δώσεις έτσι να πάμε στο... να πάει την πάρουμε από το σπίτι. Λέω, προκειμένου να σπάσετε το σπίτι να την πάρει τα πόξω. Και πήρα την πραγματικό και πήγαινε, και από την πήγαινε στη Κασάνου χωρίς βράκα. Από τα τεράστια δεν ζήθρε έτσι. Τελείωσε δάγει. Πήρε τέτοια, τον έχω δά γαμπρό. Τον πήρε μετά. Από την πήρα, την ήκλειψε, την πήρα. Εδώ τα παλιά τα χρόνια της κλέβανε γυναίκες? Ωραία δεν κλέβανε. Εδώ κλέβουν οι γυναίκες τα άντρας. Τότε πέρανε σπράγματα σπίτια και εγώ πήγα μια φορά και πήρα να πάρω με μια κοπαλιά και αντί να πάρω με την κοπαλιά πήρα τίγρα. Μα ήταν και η φασαρία ολόκληρη κοινιά. Ορίστε. Για σας πήγατε να την πάρετε για άλλον? Για λέει. Για ποιο πήγε να την πάρει την κοπελιά της? Όχι για δικού μου, για δικού μου δεν την έχω παραμένει, μόνο κάποιος φίλος. Είμαστε τότε μαζί και μήκαμε στον Καραβάδο. Τον φαμπρικάριζε τσάκι, πήγαμε εμείς να κλέψαμε κάτι πρόβατα από τσά. Και κάμε παρέα και μεθύσαμε. Ήρθε να μου λέει πως να μου βοηθήσεις να πάρω μια κοπελιά απόψε. Λέω να σε βοηθήσω. Με ζεσμένο κουζρός, πάμε και πούμε την πόρτα και μπαίνουμε μέσα και εγώ δεν την κρίνω την κοπελιά και ράσει υγρά στα χέρια μένα
αλλά με ένας κόπρος. Και κάποιος μας τα μαζί, του και είναι η κοπελιά. Και παίρνω μέτη, τη σηκώναμε, πήγαμε την απάλαισαμε τη μερσιά. Και επειδή μας εξοριστήκαμε, κάνει λιμωροπούγα με πάτε. Εγώ μικρά. Κάτι. Είναι εγώ αγκαλιασμένη της ροής, κρέμντα τα βυζάζα από και τώρα βίζανε. Και κάτι βίζα. Πήγαμε την κάμερη την κακουμέρα ολόγριμη. Δεν την πήρε τέλος πάντων. Δεν την πήρε ύστερα. Φύγαμε και μας πιάνε στο δικαστήριο. Ζήτησε δηλαδή αυτή η κοπελιά, ήταν από την Παναγιάο καταγωγή της και ήμασταν σδέκοι με ένα τσμπάρμα και με σορβίτσανε και δεν με βάλανε εμένα μέσα, αλλιώς να κάνουμε ακόμα μέσα. Σπάσαμε την πόρτα, κάναμε μεγάλη κακομιά. Πριν πόσα χρόνια έγινε αυτό? Εγώ ήμουν απάνταπτος. Θα είναι 50 χρόνια. 50, 60, 65 χρόνια. 65 χρόνια. Αφού είμαι εγώ 60 χρόνια παντρεμένος στο δάκι, ήμουν απάνταπτος, είναι 63, 64, 65 χρόνια. Όταν παντρευτήκα με 5 άτομα και έτσι κλέψαμε εκεί 5. Απ' έξω. Χωρίς να το ξέρουν αυτοί που τις είχαν. Και μετά τι έγινε? Αφού την πήρα εγώ έριξε. Να μου την πάρουν έθελε. Να την κάνουν ήταν. Δεν πανάβγανε. Δεν έγινε τον τίποτε. Το εδώ είναι να την πάρει. Άπαξ που την είπερνες, δεν την παίρνανε πίσω πιο. Είχανε ας πούμε τότε το ένθιμο, δεν είναι όπως είναι τώρα. Την ειδικότητα. Δεν μπορούσες να πάρει να την πάρεις ας πούμε ή να πατιβρεις, να την κάνεις ας πούμε γκόμενα και αν σ' αρέσει όπως το κάνουν σήμερα που θέλουν να τη ζήσουνε. Τότε την είπερνες ό,τι άλλο θα τύχει. Καλή, αυτή τον. Δεν μπορούσε να τη γυρίσει. Καταλάβετε, Εσείς πώς κάνατε την απαγωγή της γυναίκας σας? Απ' έξω. Μαζί με άλλους πολλούς? Όχι, μοναχός. Εγώ την πήρα. Είδε σασμένα η άλλα, αφού πήγε απ' έξω και με έδαινε άλλη, δεν μπορούσε πιο να γυρίσει στο σπίτι. Ήταν η ειδικότητα τότε. Σου λέει δεν σε βάνω μέσα. Είχα ένα ξάδερφο πιο παλιά, πρώτα ξάδερφο, και κατέβηκε από πάνω του λανιφορά. Αυτός. Τη νύχτα. Κατεβαίνει σαν τον αλεξιπτωτιστή και μπήκε μέσα και ύψε το φως και πήγε από τσιμούτονε, με τη μάνα της μαζί μου φαίνεται πως τσιμούτονε, και την πήρε με τον πιστόλι και την έβγαλε πάλι από τον λανιφορά και φύγει. Ναι. Από κάτω με τη φωτιά της είναι μουζωμένη, γίνει κανομούζο. Ναι, από το τζάκι. Ο καπνοδό κατέβηκε από πάνω σαν τον αλεξιπτωτιστή. Με τον πιστόλι και πήγε από τσιμούτον και την πήραινε. Βιαίως, δεν το ήξερα. Καθόλου. Όχι. Αφού πήγε τη νύχτα. Και από τζίτον. Την πήρε. Δεν μπορούσε πιο να την πάρουν άλλοι. Άπαξ τούτη. Δεν τη γυρίζανε πίσω τότε.
Αχιτσέλια σ' αγαπώ. Αχιτσέλια σ' αγαπώ, λέω, μικρή μου κοπελούδα. Λαμά και πήρες μου το μυαλό. Και πήρες μου το, λέω, το μυαλό και δα τη βρωή τη σούδα. Παλιά τα χρόνια με τι ασχολείται εδώ ο κόσμος? Ο κόσμος τα παλιά χρόνια. Στα παλιά χρόνια ασχολούνταν από την αρχή στη κτηνοτροφία. Η κτηνοτροφία βέβαια δεν ήταν όπως είναι σήμερα, που είναι τακτοποιημένοι και είναι ανεβασμένοι, την υποστηρίζει βέβαια το κράτος, αλλά είχαν ορισμένα γιατί τα άτρωγε και κλεψά, τα κλέβανε εκεί σταλού. Αυτό ήταν το... και δεν επιθένανε. Δεν ήταν και τροφές. Δεν ήταν τα τέλεια, δεν ήταν τα πράγματα που είναι εδώ, δεν ήταν η τροφέτα που είναι εδώ. Εμείς είχαμε τα βοσκοί, είχαμε σκληρή ροή. Εδώ είναι αρχηγοί οι βοσκοί, καπετάνοι. Όλα έτοιμα. Όλα έτοιμα. Πλαμμένος ο τόπος, να μπει στο αυτοκίνητο, να πάτε τα ίδια, από να έρθει να κάνει τον αρχηγό. Στεγνός. Είναι πιο... τα χρόνια εκείνα πάντως, ο βοσκός ήταν σε κακή κατάσταση. Δηλαδή, ενώ επάτα τα οζά, δεν έτρωε κρέας, παρά να περάσουν 8 μέρες, μόνο κλεψίνιο. Μόνο κλεψίνιο. Κλέβανε εδώ? Ναι, κλέβανε. Τα χρόνια εκείνα κλέβανε. Να πάει ο ένας, να φύγουν από εδώ μια παντούλια, να πάνε τη στία. Λοιπόν, τώρα δεν κλέφτουν εδώ πέρα. Έχει αλλάξει ο κόσμος. Μπορείς. Και πιάναμε πάει μέσα στη λίμνη, θα πάμε και κάνουμε ροβίλι να πάρουμε κι ανείς κακομύρι τα οζά. Ό,τι θα πετύχουν. Πέστε μας μια ιστορία για την κλεψιά. Όταν πώς επίετε, γιατί και μέσα που πιετε. Πόσα, με τα πόδια, πώς έπιανε. Μα είχα κάνετε πόσες μέρες, ξέρω εγώ. Πες μια ιστορία πώς κλέψατε, ξέρω εγώ. Βλέπαμε και αν πούσε το ματράτσι και άμα θα πιάνει, πιάμε και ανοίγαμε το ματράτσι, πέραμε τα ουρά και μες έβγαμε. Σας πιάσανε καμιά φορά? Έτσι αμέ. Σκητήριος είσαι. Άμα θα σε δούνε, από πήγε. Όποιος επόρχε προπάτησε, δεν τον πιάνανε. Όταν πήραμε τον τουρκό τα πρόβατα. Ναι, κάτω, τι γιατί ιστορία. Ο μπαμπάς ήταν. Πήγαμε, όταν φεύγαμε και πήγαμε από τη Χουαντρού και πήραμε 50. Και ήταν ο Αγάς, εκεί ήταν στο δρόμο πάνω με τη γυναίκα του και μας έκανα το σχέδιο ο Κακομύρης, ο Αλέξανδρος. Πώς ονομάτισες? Εγώ ήμουν ο Κύρις και ο Μπαρούκος 3, ο Κατιάς μας δεν σήμωσε ο Κατιάς και όλα. Σήμωσα εγώ και βγάλω το πορόκαλο και το κλαδία που είχαν. Και ο Τούρκος ήταν πάνω στο δώμα και βάσταν ζυπτέ. Πώς δεν με σκότωσαν, δεν είναι εγώτερα. Μα ήταν υποβούνταν Κακομύρης και βάσταν το ζυπτέ ο Κακομύρης. Και εγώ σε το κλαδία γάλια και με τη φασαρία ξεπαστήκα τα πόδια και το κάνω όλες. Είχα και μια δεμένη μέσα καιήκοψα το φινί και του λέω αυτή. Είναι μεγαλύτερα. Ναι, και παίρνω μετά πάνω και χάσω μπρίκο στο πιστόλι για αιώνας τον επάρνα. Παίρνω μετά πάνω και κάνει όταν βγήκαμε και πάλι χάσα το πιστόλι.
Ήταν για καμιά. Πού θα το γυρεύει τη νύχτα. Επόμενα πήραμε τα πρώτα μίτσια, πέραμε τα πάνω και πήγαμε και βάλαμε τη δυσιά μέσα και γέμισε ο σπίτιος κάργα. Και ξενικές ήσαν. Ναι, Ξενικές ήσαν. Τα πρόβατα, ναι. Λοιπόν, τα σύνηξε πολύ ο Ραογιώρης έτσι και είχαν ένα βοσκότσια από το ξεδάκι, το Μπουρλιά, πώς τον λέγανε. Και μας είπε, τον είχε ο Καραΐσκος. Οι κακομοίρες ο Μπουρλιάς πάει και άσασε δει και άσασε προδώσει. Και που βγάλαν το και μισή έβγαινε από πάλι το απάρ και παίρνουμε ένα μπρο και πάμε στις τσάκες βάζω μέντι. Και πάω ο Γιώργος στην Παναγία και γέμισε 2 λόνια κρασί και έρθε και ρεβένια μέσα και πότε πήραμε άργα και μισέψαμε και τελειώσανε. Πού τις πήρετε τα πρόβατα, ποιος τις πήρε? Με το κολύμπα τις πήγαμε και τις μοιράζαμε. Πήρα μπαμπάς και πήρε την πάρτη μου, εγώ πήρα την πάρτη μου τις 10. Πόσες πήρες, πόσες? Πόσες σε πήρες? Εγώ πήρα 15. Πήρε κάτι μπουλίτσι. 3-15-45. Και πού τσίδωκες ύστερα? Την μπουλίτσι του. Το καστέλι. Και πλήρωσες τις ή άλλες τους έτσι? Εμένα. Πάω αυτός έτσι μου πει. Τσίδωκε τον παγιάμα και τσίδωκε με τις πατάτα. Και τον γκριό είχαμε πήγε. Είδα ένα γκριό ήταν πάνω από 50 κιλά. Και πήρα εγώ τον γκριό, τον είδα κάτι μπουλί και το μάζανε πρώτα στο κοτέξι του. Εν τω μεταξύ πήγαν οι Τούρκοι. Τον εκόδεψε, ας πούμε. Τον εκόδεψε. Τη δείτε. Ναι. Δεν σας πήρε χαμπάρι ο Αγάς, Και να πήρω εγώ, τον έτοιμοι και του αφεύγανε με τα 10 μέρες πήγαινα και πήγαινε στο διάλογο.
Λέω τη θάλασσα, η γη κι όλα τα πάντα. Μου το πάνε να σ' αγαπώ, μα δεν γνωρίζω η άντα. Ρωτώ στην Κρήτη τα βουνά για τα έχουνε την αντάρα. Μ' αυτά τα δέρνη θύελα λέω της ερημό ζαχάρα. Καγουδάκης Ζαχάρης, αντιπρόεδρος στο Γεράκι, επαρχία Παιδιάδα του Ηρακλείου. Πού βρίσκεται το Γεράκι? Βρίσκεται στα σύνορα μεταξύ των νομών Ηρακλείου Λασιθιού. Απέχει από τα σύνορα Λασιθιού γύρω στα 6 με 7 χιλιόμετρα περίπου, μια λαγκάδα. Από το Ηράκλειο? Από το Ηράκλειο, από την πόλη του Ηρακλείου απέχει 45 χιλιόμετρα. Πόσους κατοίκους έχει σήμερα το χωριό? Το χωριό μας μόνο, το Γεράκι, γιατί έχουμε και ένα συνοικισμό Αρμάχα, έχει γύρω στα 450 με 500 κατοίκους. Μαζί με την Αρμάχα 610 με 20 περίπου. Από απογραφή του 81 έχουμε 610. Παλιότερα είχε περισσότερο κόσμο? Παλιότερα το Γεράκι οπωσδήποτε είχε περισσότερο κόσμο. Πώς πήρε την ονομασία του Γεράκι? Το Γεράκι υπάρχουν διάφορες εκδοχές βέβαια. Τώρα οι πιο παλιοί μπορούν να πούνε ίσως επειδή έχω ακούσει εγώ, ας πούμε, επειδή ήταν αδυνατοί οι άνθρωποι εδώ πέρα και από εκείνη γι' αυτό δεν καταπατήθηκε από Τούρκους. Δεν είχαμε Τούρκους εδώ πέρα στην περιφέρεια. Το χωριό μας δεν κατοικήθηκε ποτέ από Τούρκους και γι' αυτό ίσως μια εκδοχή, μια άλλη ότι
επειδή είναι σε πιο ορεινό μέρος, ας πούμε, από τα πουλιά και δεν ξέρω τι, το γεράκι που πετά ψηλά και δεν ξέρω τι. Από αυτό έχω ακούσει κι εγώ. Τα παλιά τα χρόνια υπήρχαν εδώ μουσικοί? Υπήρχαν ερασιτέχνες. Το χωριό είχε χτενοτροφία ως επιτοπλίστων και είχε παλιά πολύ χτενοτροφία. Οι χτενοτρόφοι παλιά φτιάχνανε μόνοι τους ένα αυτοσχέδιο λιράκι και το παίζανε εκεί στα κοπάδια τους μόνοι τους, μέσα οι αυτοσχέδια να μαθαίνανε ή και αν δεν μαθαίνανε για να περνάνε το καιρό τους, ας πούμε, εκεί πέρα. Δηλαδή το χωριό είναι καθαρά κτηνοτροφικό? Αν όχι τώρα σε μεγάλο ποσοστό, παλιά τουλάχιστον ναι. Ευχαριστούμε τον Αντιπρόεδρο της κοινότητας, Ζαχάρη Κασβουδάκη, καθώς και όλους τους κατοίκους για τη βοήθεια που μας πρόσφεραν στο Γεράκι. Ιστορίες από το Γεράκι ακούσαμε από τον Αρίστο Μανολαράκη και τον Κώστα Μακράκη. Σκοπούς της Κρήτης έπαιξαν η μουσική, Κώστας Μανολαράκης με λύρα και ο Γιώργος Σαμονάκης με λαούτο. Τραγούδισε ο Κώστας Μανολαράκης. Ήταν η εκπομπή «Το εξωτερικό συνεργείο ηχογραφεί την παράδοση». Παραγωγή Φεβρονίας Ρεβίνθη. Ηχογράφηση Μανώλης Δαγαλάκης, Θοδωρής Φέτσας.